Έχουμε λοιπόν μια καπνιστή χοιρινή tomahawk. Εδώ είναι και το ζουμάκι της. Το αφήνουμε στην άκρη. Και έχουμε 3 ψωμάκια. 3 ψωμάκια μπέργκερ. Θα κάνουμε με την tomahawk, θα κάνουμε 3 μπέργκερ. Στα οποία έχουμε βάλει μαγιονέζα και λάχανο. Εδώ βέβαια αυτό το ψωμάκι είναι για δείγμα. Είναι το ψωμάκι από τα φημισμένα μπεργκεράδικα της Ελλάδος. Αυτό είναι το ψωμάκι το... Πάμε λοιπόν στην tomahawk. Πρώτη δουλειά που θα κάνουμε είναι να της βγάλουμε το κόκαλο. Βγάζουμε το κόκαλο. Εδώ πέρα το βλέπετε πεντακάθαρο. Έχει λίγο κρεατάκι εδώ. Το αφήνουμε στην άκρη. Παίρνουμε μετά το μαχαίρι μας και αρχίζουμε και το τεμαχίζουμε. Το κρέας διαλύεται με προσοχή. Βγάζουμε και ένα άλλο κομματάκι κόκαλο που υπάρχει εδώ πέρα στην άκρη. Συνεχίζουμε να κόβουμε. Πάμε στο ψαχνό. Και ερχόμαστε τώρα και αρχίζουμε να μοιράζουμε το κρέας στα ψωμάκια. Ένα κομμάτι εδώ, ένα κομμάτι εδώ, ένα εδώ, πάμε για δεύτερο, δεύτερο, δεύτερο. Αρχίζουμε να γεμίζουμε. Περίπου 200 γραμμάρια κρέας. Έτσι λοιπόν η tomahawk μας έκανε 3 μπεργκεράκια. Τώρα θα ρίξουμε λίγο από το ζουμάκι, από το ψήσιμο, από το κάπνισμα, ψήσιμο και κάπνισμα μαζί. Και στη συνέχεια, για να έχουμε και λίγο πιο ιδιαίτερη γεύση, λίγη σως με μέλι. Και καθαρά για κοσμετικούς σκοπούς και λίγο σουσαμάκι από πάνω. Κλείνουμε και είμαστε έτοιμοι να φάμε. Καλή μας όρεξη. Χοιρινή tomahawk καπνισμένη που μας δίνει 3 μπέργκερ.